Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε χωριάτικη μακαρονόπιτα όπως την έφτιαχνε η μητέρα μου. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή από ποιο μέρος είστε. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση, τη συνταγή και τα υλικά. Σε μια κατσαρόλα έχω βάλει 3 λίτρα νερό. Έτσι, εγώ το έχω βάλει καυτό για πιο γρήγορα. Θα βάλουμε μία κουταλιά και μισή της σούπας αλάτι. Βάζουμε την κατσαρόλα στη φωτιά, περιμένουμε να έρθει βρασμός. Εδώ έχω μισό κιλό μακαρόνια για παστίτσιο, έτσι. Και θα βράσουμε όση ώρα λέει ο κατασκευαστής. Έτσι, στο πίσω μέρος της κάθε συσκευασίας σας λέει για πόση ώρα θα πρέπει να βράσετε. Ξεκίνησε ο βρασμός. Ολόκληρα τα μακαρόνια και περιμένουμε να βράσουμε. Εδώ έχω 200 γραμμάρια γάλα βαπορέ. Θα πάρουμε λίγο από το ζουμί. 200 γραμμάρια θέλουμε, αν θέλετε να το ζυγίσετε. Πήραμε αυτό που θέλαμε, εντάξει. Θα αφήσουμε λιγάκι ακόμα να βράσουν καλά τα μακαρόνια και επανέρχομαι. Λοιπόν, τα μακαρόνια μας είναι έτοιμα. Θα βάλουμε το γάλα με το νερό σε ένα μπολ. Θα βάλουμε ελαιόλαδο. Μην το παρακάνετε. Μισό ποτήρι είναι αρκετό του κρασιού. Ανακατεύουμε. Θα βάλουμε καπνιστή πάπρικα. Έτσι θα του δώσει ωραία γεύση και χρώμα. Πιπέρι. Θα σπάσουμε τα αυγά μας, 4 αυγά. Ανακατεύουμε. Θα βάλουμε τα μακαρόνια. Ανακατεύουμε. Τα μακαρόνια τα βάζουμε τώρα γιατί δεν θέλουμε μετά να γίνουν σαν λάσπη, να κολλήσουν και να γίνουν σαν λάσπη. Εντάξει. Λοιπόν, αφήνουμε στην άκρη. Παίρνουμε ένα πακέτο φύλλο κρούστας, έτσι. Εγώ παίρνω πάντα φρέσκο, το έχω πει και άλλη φορά, γιατί δουλεύετε πολύ πιο εύκολα. Θα κόψουμε στη μέση. Θα λείψουμε με βούτυρο. Θα βάλουμε ένα φύλλο μέσα. Θέλουμε να δημιουργήσουμε μία φωλιά στην οποία θα μπει μέσα η γέμισή μας. Κάθε φορά που θα βάζετε κάποιο φύλλο μέσα θα λύχνετε λίγες σταγονίτσες. Δεν χρειάζεται να το παρακάνετε. Το βούτυρο που θα χρησιμοποιήσουμε όλο είναι 200 γραμμάρια. Εντάξει. Βάζουμε φύλλα να θωρακίσουμε στη μέση. Λοιπόν, δημιουργήσαμε τη φωλιά που σας είπα. Θα ρίξουμε τα μακαρόνια μας μέσα. Μην σας φοβίζει ότι υπάρχει ζουμάκι. Μην το φοβηθείτε γιατί θα το ρουφήξει. Έτσι. Θα βάλουμε μίξη τηγιών 200 γραμμάρια γιατί θέλουμε να κολλήσουν λίγο τα μακαρόνια μεταξύ τους. Θα βάλουμε 400 γραμμάρια φέτα. Η φέτα καλό είναι να μπει χοντροκομμένη. Με τη βοήθεια μιας πυρούνας βάζετε λίγο από τη φέτα μέσα για να μην είναι όλοι επάνω. Έτσι. Βλέπετε πως το κάνω. Πιστέψτε μου ότι γίνεται φανταστική. Έτσι, όποτε τη φτιάχνει η κυρία Μαρία την τζακίζουμε. Λοιπόν, αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να κλείσουμε. Κλείνουμε.
λίγο βούτυρο, κλείνουμε, ανάψτε το φούρνο σε 180 βαθμούς αντιστάσεις. Θα βάλουμε μερικά φύλλα από πάνω να καλύψουμε την πίτα μας. Κάθε φορά που βάζουμε φύλλο βάζετε και βουτυράκι, όχι πολλά πράγματα, τόσο όσο. Μας ενδιαφέρει, όπως σας είπα και πριν, να θωρακίσουμε γύρω γύρω την πίτα μας, έτσι. Βλέπετε πως το κάνω, βάζω το φύλλο στη μέση, δεν με ενδιαφέρει που θα πάει και θα κάτσει, γιατί μετά θα το στολίσουμε. Ωραία. Και αφού βάλαμε αρκετά φύλλα από πάνω, θα πάρουμε τώρα ένα φύλλο και θα το κάνουμε φυσαρμόνικα για να κάνουμε ένα όμορφο σχέδιο. Γιατί τι λένε, πρώτα χορταίνει το μάτι. Γι' αυτό σας είπα ότι θέλω να κρατήσετε κάποια φύλλα, γιατί όλο το παιχνίδι θα γίνει τώρα. Έτσι, οπότε μπορείτε να βάλετε 2-3 φύλλα κάτω, όπως σας είπα και πριν. Και τα υπόλοιπα να μπουν επάνω. Μαζεύετε, μαζεύετε, μαζεύετε. Βάλαμε τα φύλλα μας όλα από πάνω. Έτσι, αν βλέπετε ότι δεν σας φτάνουν, μπορείτε να τα απλώσετε λιγάκι, έτσι κι αλλιώς είναι σαν φυσαρμόνικα. Επειδή δεν έχουν βούτυρο, θα βάλετε βουτυράκι από πάνω. Έτσι, μην το λυπηθείτε, γιατί τα φύλλα αυτά δεν ψήνονται εάν δεν έχουν βούτυρο. Βάλτε βουτυράκι, μην το λυπάστε. Μην ξεχνάτε ότι έχουμε βάλει φύλλα, και επειδή σίγουρα θα μου πείτε, μα κύριε Γιώργο, είναι πολλά τα φύλλα, δεν είναι ένα πακέτο, μην ξεχνάτε ότι τα έχουμε κόψει στη μέση. Εντάξει. Το βούτυρο που χρησιμοποίησα είναι 200 γραμμάρια. Λοιπόν, θα ψεκάσουμε και λίγο με νεράκι. Για να έχουμε τραγανό φύλλο και για να μην σηκωθούν τα φύλλα την ώρα που ψήνονται. Ωραία. Πάμε για ψήσιμο μέχρι να δείτε να πάρουν ένα ωραίο χρώμα τα φύλλα. Γιατί στην ουσία ό,τι έχουμε μέσα είναι ψημένο, έτσι. Η πιτούλα μας είναι έτοιμη. Θα την αφήσετε να κρυώσει καλά, έτσι, για να μπορέσετε να την κόψετε. Το φύλλο είναι τραγανό, δεν χρειάζεται να σας το πω. Οπότε αφήνετε να κρυώσει και σερβίρετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.